πως βρέθηκε στα γκούλαγκ ένας Σουηδός δισεκατομμυριούχος. Ξάφνου σου εξαπολύουν μέσα στο κελί ένα θαύμα, έναν ψηλό νεαρό στρατιωτικό με ρωμαϊκή κατατομή, με όχι κουρεμένα κατσαρά ανοιχτόξανθα μαλλιά, ντυμένο με αγγλική στολή. Θα έλεγες πως ήρθε κατευθείαν από τις ακτές της Νορμανδίας και είναι αξιωματικός της στρατιάς της απόβασης. Νάτος, μπαίνει μέσα τόσο καμαρωτός σαν να περιμένει να σηκωθούν όλοι μπροστά του. Αποδείχνεται όμως πως δεν περίμενε ότι θα βρεθεί με φίλους. Βρίσκεται στη φυλακή 2 χρόνια, μα ως τώρα δεν έχει μείνει σε κανέναν θάλαμο. Τον έφεραν κρυφά εδώ, στη φυλακή μας, μέσα σε ξεχωριστό κουπέ του Στολίπιν. Και να τώρα, απρόβλεπτα, από αμέλεια ή προμελέτη, βρίσκεται χωμένος μέσα στο αχούρι μας. Κάνει τον γύρο του κελιού, βλέπει έναν αξιωματικό της Βέρμαχτ με γερμανική στολή, αρπάζεται μαζί του στα γερμανικά και τσακώνονται τόσο άγρια, έτοιμοι θαρείς να χρησιμοποιήσουν τα όπλα τους αν είχαν. Είχαν περάσει 5 χρόνια από τον πόλεμο και εμάς μας κοπανούσαν συνέχεια πως στη Δύση ο πόλεμος έγινε μόνο για τα μάτια και μας φαίνεται περίεργο που βλέπουμε την αμοιβαία τους λύσα. Αυτός ο Γερμανός βρισκόταν ανάμεσά μας τόσο καιρό και εμείς οι Ρώσοι δεν τσακωνόμαστε μαζί του, μάλλον τον κοροϊδεύουμε. Κανείς δεν θα πίστευε την αφήγηση του Έρικ Άρβιντ Άντερσεν αν δεν ήταν εκείνο το ακούρευτο κεφάλι του, πράγμα αξιοπερίεργο για ολόκληρο τον Γκούλακ, και εκείνο το ξενικό ύφος του και η άνεση με την οποία μιλούσε τα αγγλικά, τα γερμανικά και τα σουηδικά. Κατά τα λεγόμενά του ήταν γιος Σουηδού, όχι εκατομμυριούχου, αλλά δισεκατομμυριούχου, ίσως και να τα παράλεγε κάπως. Και από τη μεριά της μητέρας του ήταν ανιψιός του Άγγλου στρατηγού Ρόμπερτσον, διοικητή της από τους Άγγλους κατεχόμενης ζώνης της Γερμανίας. Σουηδός υπήκοος, είχε υπηρετήσει στον πόλεμο σαν εθελοντής στον Αγγλικό στρατό, αποβιβάστηκε στην Ορμανδία και μετά τον πόλεμο έγινε μόνιμος αξιωματικός του Σουηδικού στρατού. Αλλά τα κοινωνικά προβλήματα δεν τον άφηναν αδιάφορο και η δίψα για τον σοσιαλισμό ήταν μέσα του ισχυρότερη από την αφοσίωση στα κεφάλαια του πατέρα του. Με βαθιά συμπάθεια παρακολουθούσε τον σοβιετικό σοσιαλισμό και πίστηκε με τα ίδια του τα μάτια για τις προόδους του όταν πήγε στη Μόσχα σαν μέλος της Σουηδικής Στρατιωτικής Αποστολής. Εκεί οργάνωσαν προς τιμή τους συμπόσια. Τους πήγαν σε επαύλεις και δεν συνάντησαν καθόλου δυσκολίες στις επαφές τους με απλούς σοβιετικούς ανθρώπους και με όμορφες καλλιτέχνηδες που δεν βιάζονταν καθόλου να πάνε στη δουλειά τους και περνούσαν ευχάριστα τον καιρό τους μαζί τους και μάλιστα σε ιδιαίτερες συναντήσεις. Τελικά, πεισμένος πια για τον θρίαβο του συστήματός μας, ο Έρικ, επιστρέφοντας στη Δύση, άρχισε να γράφει άρθρα στον τύπο, υποστηρίζοντας και εξυμνώντας τον σοβιετικό σοσιαλισμό. Έτσι όμως έσκαψε τον ίδιο του το λάκκο. Εκείνα τα χρόνια, στα 1947-48, προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να βρουν προοδευτικούς νέους από τη Δύση, πρόθυμους να αποκηρύξουν δημόσια τη Δύση. Με την ιδέα, όπως φαίνεται, πως αν στρατολογούσαν καμιά 20 από δάφτους, η Δύση θα κλονιζόταν και θα κατέρεε. Από τα άρθρα του σε εφημερίδες, ο Έρικ κρίθηκε κατάλληλος για τον ρόλο αυτό. Υπηρετούσε τότε στο Δυτικό Βερολίνο. Είχε αφήσει τη γυναίκα του στη Σουηδία και από συγχωρητέα ανδρική αδυναμία επισκεπτόταν μια ανήπαντρη Γερμανίδα στο Ανατολικό Βερολίνο. Εκεί τον τζίμπησαν κάποια νύχτα. Δεν το λέει και η παροιμία πήγε για μαλλί και βγήκε κουρεμένος. Μα από πάντα γινόταν αυτά, δεν ήταν ο πρώτος. Τον πήγαν στη Μόσχα, όπου ο Γκρομίκο, που κάποτε είχε γευματίσει στο πατρικό του σπίτι στη Στοκχόλμη και τον γνώριζε, του ανταπέδωσε τη φιλοξενία και του πρότεινε να αναθεματίσει δημόσια τον καπιταλισμό και τον πατέρα του. Σε αντάλλαγμα του υποσχέθηκαν να του εξασφαλίσουν όλη την καπιταλιστική άνεση στη χώρα μας ως το τέλος της ζωής του.
αν και ο Έρικ στην ουσία δεν είχε τίποτε να χάσει, προς μεγάλη έκπληξη του Γκρομίκο, εξαγριώθηκε και του μίλησε προσβλητικά. Μη πιστεύοντας όμως στη σταθερότητά του, τον έκλεισαν σε μία έπαυλη κοντά στη Μόσχα, τον τάιζαν σαν πρίγκιπα του παραμυθιού. Και καμιά φορά τον καταπίεζαν φοβερά, δηλαδή έπαβαν να παίρνουν τις παραγγελίες του για το μενού της επόμενης και αντί για το κοτόπουλο που επιθυμούσε, του πήγαιναν μπριζόλα. Τοποθέτησαν γύρω του έργα τον Μάρξ, Έγγελς, Λένιν, Στάλιν και περίμεναν έναν χρόνο ελπίζοντας πως θα τον αναμορφώσουν. Με κατάπληξή τους όμως είδαν πως δεν έγινε αυτό. Τότε έβαλαν μαζί του έναν πρώην αντιστράτηγο που είχε περάσει 2 χρόνια στο στρατόπεδο του Νορίλσκ. Υπολόγισαν φαίνεται πως ο αντιστράτηγος θα γύριζε τα μυαλά του Έρικ μιλώντας του για τη φρίκη των στρατοπέδων. Μα ο αντιστράτηγος δεν έκανε καλά το χρέος του ή δεν θέλησε να το κάνει. Στους 10 μήνες της κοινωνικής του ζωής, το μόνο που έμαθε στον Έρικ ήταν να μιλάει σπασμένα τα ρωσικά και ενίσχυσε μέσα του τη διαμορφωμένη ήδη αντιπάθεια για τα γαλάζια πηλίκια. Το καλοκαίρι του 1950 κάλεσαν ξανά τον Έρικ αυτή τη φορά στο Βυσίνσκι. Ο Έρικ αρνήθηκε και πάλι. Και έτσι φάνηκε πως δεν υπάρχουν κανόνες για να καταπατείται η συνείδηση. Τότε ο ίδιος ο Αμπακούμοφ διάβασε στον Έρικ την καταδικαστική απόφαση σε 20 χρόνια φυλακή. Για ποιο λόγο? Και αυτοί οι ίδιοι δεν ήταν ευχαριστημένοι που τα έβαλαν με αυτόν τον νεαρό, μα δεν γινόταν πια να τον αφήσουν να γυρίσει στη Δύση. Και τότε τον μετέφεραν σε ξεχωριστό κουπέ και εκεί άκουσε όλη τη νύχτα ανάμεσα στο χώρισμα την αφήγηση της νεαρής κοπέλας από τη Μόσχα και το άλλο πρωί αντίκρισε από το παράθυρο τη Ρωσία. Τη Ρωσία του Ριαζάν με τις σαπισμένες αχυροσκεφές. Αυτά τα 2 χρόνια είχαν εδραιώσει πολύ την πίστη του στη Δύση. Πίστευε τυφλά στη Δύση. Δεν ήθελε να αναγνωρίσει τις αδυναμίες της, θεωρούσε τα δυτικά στρατεύματα ακαταμάχητα και τους πολιτικούς άνδρες της Δύσης ανεπίληπτους. Δεν πίστεψε την αφήγησή μας πως τον καιρό που αυτός ήταν φυλακισμένος, ο Στάλιν είχε αποφασίσει τον αποκλεισμό του Βερολίνου και πως αυτή η επιχείρηση είχε αίσιο τέρμα. Ο γαλακτερός λαιμός του Έρικ και τα χλωμά του Μάγουλα κοκκίνιζαν από αγανάκτηση όταν εμείς περιγελούσαμε τον Τσόρτσιλ και τον Ρούσβελτ. Πίστευε επίσης πως η Δύση δεν θα ανεχόταν να μείνει αυτός ο Έρικ φυλακισμένος και πως μόλις οι μυστικές δυτικές υπηρεσίες θα έπαιρναν ειδήσεις από τη μεταγωγική φυλακή του Κουιμπτζίφεφ και θα μάθαιναν ότι ο Έρικ δεν είχε πνιγεί στα νερά του ποταμού Σπρέε αλλά ήταν κρατούμενος στη Σοβιετική Ένωση, θα τον εξαγόραζαν ή θα τον αντάλλαζαν με αυτή την πίστη του για την ιδιομορφία της μοίρας του σε σχέση με τη μοίρα των άλλων κρατημένων, μου θύμιζε τους δικούς μας ορθόδοξους μαρξιστές. Παρά τις ζωηρές φιλονικίες μας, ο Έρικ μας κάλεσε με τον φίλο του και εμένα στη Στοκχόλμη με την πρώτη ευκαιρία. «Εκεί μας ξέρει όλος ο κόσμος», είπε με ένα κουρασμένο χαμόγελο. «Ο πατέρας μου συντηρεί σχεδόν την αυλή του βασιλιά της Σουηδίας». Στο μεταξύ όμως ο γιος του δισεκατομμυριούχου δεν είχε με τι να σκουπιστεί και εγώ του χάρισα μια περισεβούμενη κουραλιασμένη μου πετσέτα. Σε λίγο τον πήραν σε μια αποστολή. Από τότε ρωτάω όσους Σουηδούς τυχαίνει να γνωρίζω ή όσους ταξιδεύουν στη Σουηδία πώς μπορεί κανείς να βρει αυτή την οικογένεια και μήπως έχουν ακουστά κάποιον άνθρωπο που του έτυχαν αυτά και αυτά. Μου απαντούν χαμογελώντας πως το επίθετο Άντερσεν στη Σουηδία είναι κοινό όπως το Ιβάνοφ στη Ρωσία και πως δισεκατομμυριούχους με τέτοιο όνομα δεν υπάρχει. Και μόνο σήμερα που έχουν περάσει 22 ολόκληρα χρόνια, ξαναδιαβάζοντας το βιβλίο αυτό για τελευταία φορά, φωτίστηκε ο νους μου. Ασφαλώς και δεν επέτρεπα στον Έρικ να λέει το πραγματικό του όνομα. Ασφαλώς θα τον προειδοποίησε ο Αμπακούμοφ πως σε περίπτωση που θα το έλεγε θα τον συνέτριβαν. Και έτσι άρχισε να τριγυρίζει στις φυλακές σαν Σουηδός Ιβανόφ. Και μόνον με τις μη απογορευμένες επουσιώδεις λεπτομέρειες της βιογραφίας του άφησε στη μνήμη μας μερικά τυχαία ίχνη της αφανισμένης του ζωής.
Εκείνος ήλπιζε τότε πως θα την έσωσε αυτή τη ζωή, όπως ελπίζουν όλοι οι άνθρωποι, όπως ελπίζανε τα εκατομμύρια κουνέλια αυτού του βιβλίου. Πίστευε πως η Δύση αγανακτισμένη θα τον έσωσε. Δεν είχε αντιληφθεί την ακαμψία της Ανατολής. Δεν είχε καταλάβει πως ένα τέτοιο αυτόπτη μάρτυρα που είχε επιδείξει τόση σταθερότητα πρωτάκουστη για την Μαλθακή Δύση δεν θα τον απελευθέρωναν ποτέ. Μα ποτέ. Μα μήπως είναι ακόμα ζωντανό σήμερα? Σημείωση του 1972.